θα συμπληρώσουμε να παίξουμε GTA 5. Λοιπόν, πάμε. Όπα, sorry παιδιά, έπεσε η κάμερα. Θα τα φτιάξω λίγο. Εδώ. Βλέπετε μια χαρά, ελπίζω, ναι. Εντάξει, γκία πάνω απ' όλα. Πάμε, είμαστε με το Madclip. Τώρα πάμε να σκοτώσουμε. Ωραία. Ωραία, πώς περνάει έτσι αυτός. Ομοδηγάρα, ρε. Εγώ ομοδηγάρα, σας το λέω, ρε. Να το ξέρω, δεν τρακάρω ποτέ, μην το σκέφτεστε αυτό. Εγώ ποτέ δεν έχω τρακάρει στη ζωή μου. Πάμε να δείτε το G63 στον καράζ μου. Fuck you. Ο καλύτερος οδηγός όλου του κόσμου, ρε. Εδώ το παρκάρουμε, χεστήκαμε. Μάφια μπούς εδώ. Έλα γορίνα μου, τι θα γίνει. Πόσα λεφτά έχω. Α, $555, μια χαρά είναι. Κούκλος. Εδώ. Να το δει. Εντάξει, δεν φαίνεται για πολύ Mercedes έτσι, ξέρω εγώ. Δεν φαίνεται για πολύ Mercedes. Ωραίο είναι πάντως, ωραίο. Α, εδώ και το άλλο. Έχω και μια Porsche. Έξω. Αν θέλετε να ξανακάνω βίντεο, να οδηγήσουμε όλη την ώρα Porsche, πατήστε ένα like, μια εγγραφή και γράφτε μου στα σχόλια. Αν θέλετε να πάρω μια Porsche, η δικιά μου είναι λίγο σπασμένη, ψιλοκαταλάβατε. Γιατί είμαι και ο καλύτερος οδηγός, δεν κατάλαβες. Sorry κυρία. Δεν φταίω εγώ. Η οδήγησή μου. Τι είναι εδώ. Τι κοιτάτε κι εσείς τώρα, βγάλετε Γκαλάσνικοφ. Εντάξει, δεν έχω Γκαλάσνικοφ, αλλά δεν έχω και πολλές μέρες. Τέλος πάντων, άλλους ανθρώπους στη δουλειά τους κάνουν, μπορεί να έχουν οικογένειες. Αν ναι παιδιά, μπορεί τον άλλο μήνα να παίξουμε GTA Online με έναν φίλο μου. Εντάξει. Δεν σας το λέω, να βγάλουμε βίντεο, χυστήκατε ξέρω, απλά γι' αυτό το λέω, να βγάλω βίντεο, να κάτσετε να το δείτε. Μην με γράψετε στα παλιά σας τα παπούτσια. Η αλήθεια είναι ότι όλο αυτό το καιρό, τώρα θα μου πείτε ρε Ασύμπλο τι μας έβαλες εδώ, μόνο οδηγάς. Τώρα έχετε δίκιο. Θα δείτε τώρα, οδηγά μου. Μπαίνω στο οικοδομή γιατί θα δείτε. Να σκοτώσω, να πάω με το Franklin εγώ, και να πάω με το Franklin γιατί έχω λίγο πιο πολλά, όχι έχω λίγο πιο πολλά όπλα. Λίγο, ή δεν έχω καν, δεν θυμάμαι τίποτα. Yo. Εδώ ο Franklin. Τα αμάξια μου είναι ακόμα εκεί που τα είχα σώσει ή όχι. Α, το ένα είναι εντάξει, κομπλέ. Το μηχανή μου να πάρω τώρα εδώ. Και θα πάω να κάνω καμιά σουζίτσια τώρα. Οι περισσότεροι με περάσετε για ηλίθιο, αλλά δεν είμαι. Πώς βγαίνεις έτσι ρε. It's okay, bro. Ωραία, πάμε τώρα στο police. Απ' έξω από το police να κάνουμε πανικής. Τώρα την police, πού είναι την police? Κάτσε να πάω κάτω εκεί. Στη παλαιό σπίτι τη Franklin. Καθίστε να σταματήσω να δω τι όπλα έχω. Ξέρετε κάτι τι λέω? Να πάρω μαζί μου και τον... πώς τον λένε τον άλλον τον βλάκα, τον Μάικλ. Πάμε. Να μου το σηκώσει, θα τον πάρω για βόλτα μαζί μου.
What the fuck, bro? Πώς πετάγεσαι έτσι? Fuck you. Καθίστε να πάω να πάρω τον άλλον εδώ το ξινομούρι. Να τον πάω. Πρώτα, πόσα λεφτά έχω? Α, 1760 κάτι. Λεφτά κάπου εκεί. Fuck. Matt Clip. Michael. Matt Clip. Το σχολέστο. Michael. Come here, bro. Πάμε λίγο για κούρεμα, Matt Clip. Και σε 2 λεπτά είμαι έξω, έτσι, μη φύγεις. Με ξέρεις τώρα εμένα, έτσι. Κατέβα κάτω, Michael. Michael. Come here, bro. Γεια σας, πώς σας λένε, χαίστηκα τώρα, μπήκα εγώ. Καλά, Michael. Michael. Έλα. Δεν γίνεται να κορευτούμε. Είναι ηλίθιος. Βάλε κράνος και φύγαμε. Βάλε κράνος. Πάμε τώρα στη πολίθα απ' έξω να κάνουμε πανικό. Κάπου, να το πολίθ, να το εδώ. Εδώ είναι, ακριβώς εδώ. Όπλα έχει στη μάνα, πάμε στη πολίθα απ' έξω. Να φτιάξω λίγο την καρέ. Πώς πετάγεσαι έτσι ρε, απ' το stop ρε. Απ' το stop ρε. Ρε, θα συμπατήσω, υγεία πάνω απ' όλα. Να έχεις υγεία, αυτό είναι το σωστό. Αυτό είναι το καλό, να έχεις υγεία. Αν δεν έχεις υγεία δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Τι σας ζαλίζω είτε εσάς θα μου πείτε. Συγγνώμη κυρία που σε πάτησα, δεν φταίω εγώ, Μάικλ. Εκείνος μου είπε. Είδατε, απ' έξω σκάω. Πού είναι το πολύς τώρα του κάτσω τη σπίτι. Γεια σου πολύσι. Σόφα. I'm sorry που στο είπα έτσι. Σαράπ. Μαλάκα, fuck. Ευχαριστώ φίλε που μ' άφησες να στην πατήσω, έτσι. Θα σε πάταγα 2 πιστολίδια τώρα, αλλά έχει κάρι. Έχει κάρι. Έχει κάρι. Όχι πάνω, δεν στρίβει το τιμόνι. Ας μπω δεξιά έτσι μέσα λίγο, όχι. Ρε, γάμο το κερατός, πού με πήγες, πού με πήγες. Μ' αρέσει που μου λέει από μέσα μου είμαι καλός οδηγός. Λέει, σούκα. Δεν πειράζει παιδιά, μια ζωή την έχουμε. Στο GTA είναι πολλές, αλλά υγεία. Εντάξει, υγεία. Πάμε τώρα για ένα ωραίο κουρεματάκι. Ωραία, κουρίο που έχει κοντά μας. Κουρίο λοιπόν, το πιο κοντινό κομμωτήριο είναι εδώ. Και βαριέμαι να πάρω ταξί, οπότε τι κάνουμε όλοι στο GTA, αυτό που καταλάβατε. Σαράπ, motherfucker. Καθίστε να βγάλω γυαλέ. Φίλε, κατέβα κάτω από τα αμάξι τώρα. Τώρα πια το αμάξι είναι δικό μου. Λυπάμαι που το λέω άσχημα. Go away, now please. Go away. You motherfucker, που θα μου πεις εμένα motherfucker. You motherfucker. Θα μου πεις εμένα motherfucker. Και drift σας κάνω, είδατε. Κλείνουμε τη μουσική. Καλά.
Να σου μάθω πρώτα να σπυρά και τα βλέπουμε όλα. Ωραία, πού πας? Κατέβα κάτω νησιάλες. Ας το όπλο. Ας το τι όπλο. Γεια σας κυρία, πώς σας λένε, δεν ξέρω για. Μπαίνουμε για κούρεμα τώρα. Τι γίνει, θα με κουρέψετε? Ωραία. Να κάτσω ή το σκέφτεστε? Ωραία. Μαντάμ, να κάτσω ή δεν μου επιτρέπετε γενικά? Χαμού του κόλλησα. Κάτσε άνθρωπε και του Θεού και της Παναγίας τέλος πάντων. Κάτσε. Έχω ράματα στο κεφάλι, εντάξει δεν πειράζει, για πάνω απ' όλα. Πάμε σε άλλο κομμωτήριο. Άντε με την ξυνή. Φακ. Κομμωτήριο το πιο κοντινό είναι αυτό εδώ. Παιδιά, παίζουμε τώρα ανώνυμα. Νόνιμα. Τι λέω? Δεν παίζουμε πράγμα τέλος πάντων, νόμιμα. Εντάξει δεν πειράζει, για πάνω απ' όλα. Μπορεί να το τρακάρα με 2 φορές, αλλά εντάξει. 19. 23. Γιατί δεν μπορώ να κάτσω να κουρευτώ πουθενά? Πώς επειδή όχι. Ωραία να κουρευτώ. Άνθρωπε του Θεού, να κουρευτώ θέλω. Πάμε στο Μάικλ, δεν πειράζει, για πάνω απ' όλα έχουμε και καλά σκοπή. Μου τα πάω τώρα στην πόλη, όχι στην πόλη σας. Λοιπόν. Παιδιά, ξέρω ότι βαριέστε, γιατί και εγώ βαριέμαι ο ίδιος προσωπικά. Ωραία. Πάμε τώρα. Πάμε για ληστεία, ναι. Πάμε για ληστεία. Όχι αμαξιών, αλλά και αμάξιων. Εντάξει, τώρα δικό μου είναι το αμάξι τώρα πια αυτό. Πήγα Παναβόλα. Λοιπόν. Σκάσε λίγο. Βγες μουσική. Εντάξει, δεν πειράζει, με το που το πήρα τράκαρα, υγεία. Πιο καλά ξέρει ξαδέρφη μου να οδηγάει παρά εγώ. Εντάξει, συμβαίνουν και αυτά. Πού να κάνω ληστεία τώρα? Α, κάνω εκεί στα ρούχα, όχι στα ρούχα. Στα ρούχα δεν έχει λεφτά. Α, πάω και στα ρούχα, εντάξει, μια ζωή την έχουμε. Σιγά. Άλλο εκεί το Γολάστικοφ. Βασικά ξέρετε κάτι, πάμε στο πλάδικο, εκεί είναι πιο καλά λεφτά. Πιο καλά λεφτά, πιο ωραία πράγματα.
Φίλε, δεν σου φταίω εγώ που έρχεσαι μέσα στη μέση του δρόμου, δεν σου είπε κανένας να περάσεις. Άναψε πράσινο για να περάσεις, όχι. Έχω και μάρτυρες στα παιδιά εδώ. Παιδιά, ότι με βλέπετε τέλος πάντων. Για πούμε. Εντάξει, δεν πειράζει. Τι κάνετε, πόσο βλάκας μπορεί να είναι. Λοιπόν, εδώ Γκαλάσνικοφ, guys. Λοιπόν, φίλε μου. Σηκωφή από εδώ, ρε. Όπα, μας κυνηγάει και την πολύς. Τώρα την κάτσαμε. Καμιά φορά το αφήνει και αυτό το όπλο. Τέλος πάντων, τη γεία, ρε. Αφού έχεις υγεία, αυτό είναι το σωστό. Ωραία, ήρθε και την πολύς τώρα, κάτω σαμπατά τώρα. Έλα, πολύς. Έλα να δεις την πολύς. Έλα τον βάζε. Εγώ με στρατιώτηση πολέμησα. Φακ. Ρε εσείς πλάκα έκανα ρε. Να σας εξηγήσω ρε. Εγώ σας αγαπάω ρε. Δεν είμαι μαφιόζος εγώ ρε. Εσείς είστε η αγάπη μου. Τώρα εγώ αυτά τους κάνω μπουρλότο εδώ μέσα. Ρε, σε μένα δεν θα μου ξαναφωνάξει, μη σε κάνω μπουρλότο, έτσι. Σόφα κι εσύ. Μπουρλότο τον έκανα, κοιτάξτε φωτιά. Μην τα βάζεις βάση μου. Πακ. Ωραία, θα κατέβω κάτω από πολεμήσω σαν άντρας. Και ό,τι γίνει έγινε. Καλή τύχη ζωούλα μου. Αν με πατάει τα βάξι λογικό είναι ωραία. Ωραία. Φύγε από εδώ κι εσύ. Σου καμπλέτ. Φύγε. Και εσύ. Τι νομίζεις ότι δεν σε είδα ωραία και σένα. Όλοι κρύβεσαι πίσω από την δάχτυλό μου. Θα σας κάψουνε. Ντροπή σας ρε. Έναν αθώο πολίτη που δεν έχει σκοτώσει ούτε άνθρωπο, πάτε και τον γκέτ. Τι θα πω. Τέλος πάντων, guys, αυτό ήταν το βίντεο. Δεν τελείωσε με καλό τέλος. Bye.